Φίλες και φίλοι της διαδικτυακής επικοινωνίας μας, διαδικτυακής διαβούλευσης, χαίρετε. Πριν από λίγες μέρες, ακόμη δεν έχει κοπάσει ο θόρυβος, ξεσηκώθηκαν όλοι οι βουλευτές των άλλων κομμάτων, πλην του κυβερνώντος, των δύο μάλλον κυβερνώντων, ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ, και διερρήγνυαν συνεχώς τα πράσινα και τα μπλε η μάτια τους, χύνοντας κροκοδίλια δάκρυα και καταγγέλλοντας και εγκαλώντας την κυβέρνηση, γιατί με ντροπολογία, ναι, δεν το λέω λάθος, ντροπολογία είναι, με νη μπροστά, από τον ντροπή δηλαδή, την οποία έθεσαν εμβόλυμα σε άσχετο νομοσχέδιο, τις πρώτες πρωινές ώρες ως ήθιστε στις περιπτώσεις αυτές, με καμιά 20 νησταλαίους βουλευτές μέσα στην αίθουσα της Βουλής, ψηφίστηκε το νομοσχέδιο και αφού εμβόλυμα μπήκε και η ντροπολογία αυτή, ψηφίστηκε και αυτή και έγινε νόμος του κράτους. Τι αφορούσε η ντροπολογία αυτή? Αφορούσε την παραγραφή προστίμου στην ΣΕΚΑΠ. Η ΣΕΚΑΠ είναι καπνοβιομηχανία της Θράκης, την οποία διαπραγματεύεται να αγοράσει, επενδυτής είναι ο άνθρωπος, μπορεί να είναι φύλλα προσκύμενος προς το ΣΥΡΙΖΑ, αλλά επενδυτής είναι. Ο κύριος Ιβάν Σαββίδης, ο Ιβάν ο Τρομερός, λοιπόν, ο οποίος είναι ελληνοπόντιος στην καταγωγή, με μεγάλη γκάμα έτσι επιχειρήσεων και από ό,τι φαίνεται αναδεικνύεται σε μεγάλο παράγοντα της οικονομικής, ενδεχομένως και της πολιτικής ζωής και ίσως και των μέσων ενημέρωσης. Μπορεί να είναι ένας μελλοντικός μιντιοκράτης, να μην το πω νταβατζή εγώ όπως τον έλεγε ο Καραμαλής, εγώ το λέω μιντιοκράτη. Πώς θα πει σε έναν άνθρωπο, άμα αγοράσει ένα κανάλι για παράδειγμα και εφημερίδα και ραδιοφωνικό σταθμό πανελλαδικής εμβέλειας, δεν είναι μιντιοκράτης? Λοιπόν, γιατί διαγράφει το πρόστιμο αυτό? Διαγράφει γιατί ο κύριος Ιβάν Σαββίδης είπε ότι εγώ για να επενδύσω στη ΣΕΚΑΠ θέλω αυτή να είναι καθαρή από χρέη και οφειλές. Και ήταν απολύτως λογικό από πλευράς του. Και γιατί επευλήθη το πρόστιμο αυτό? Για λαθρεμπόριο, παρακαλώ. Πότε όμως επευλήθη? Το 2008, πριν περίπου 10 χρόνια. Με κυβέρνηση τότε πια τη Νέα Δημοκρατία. Και υπουργό οικονομικών ποιον? Της Νέας Δημοκρατίας. Και υφυπουργό οικονομικών ποιον? Έτυχε να είναι βουλευτής της Πρωτείας, αλλά της Νέας Δημοκρατίας πάλι. Τότε είχαμε αμιγώς κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Δεν είχαμε μπει ακόμη στον αστερισμό των συγκυβερνήσεων. Λοιπόν, και έρχεται η κυβέρνηση και παραγράφει το πρόστιμο αυτό. Πρώτο, επικώς απαράδεκτο και ηθικά και πολιτικά και δεοντολογικά και όλα τα συναφή. Αλλά αυτή αναλαμβάνει την πολιτική ευθύνη. Δεύτερον, δημιουργείται δικασμένο, που σημαίνει ότι προσεχώς και άλλες επιχειρήσεις που έχουν πρόστιμα είτε από λαθρεμπόριο είτε από οτιδήποτε άλλο θα επικαλούνται αυτήν την διάταξη και θα παραγράφονται και τα πρόστιμα αυτών, αν υπάρχουν ήδη σε εξέλιξη ή αν δημιουργηθούν άλλα στο άμεσο ή απότερο μέλλον. Πάμε όμως τώρα στη Νέα Δημοκρατία, που, για να χρησιμοποιήσω μια έκφραση του αείμνηστου Μένιου Κουτσόλιου έργα του Πασόκ, δεν δικαιούται για να ομιλεί για το θέμα αυτό και οφείλει να ισχύει, να εφαρμόζει των αρχαίων ημών το ενίοτε κρήτον το σιγάν του λαλήν, ή η σιωπή ενίοτε πάντα είναι χρυσός. Γιατί δεν δικαιούται να ομιλεί? Διότι, αγαπητοί μου φίλοι, το 2013 με συγκυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ έρχεται στη Βουλή, τέτοια εποχή ήταν, περίπου Απρίλιος μήνας, ίδια
με την ίδια διαδικασία ντροπολογία, ναι, ντροπολογία με τον νι, με νι, από τον ντροπή, την οποία συνυπέγραφαν βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, μεταξύ αυτών και ο κύριος Τάκης Τσουμάνης, τέος βουλευτής άπαξ της Πρέβεζας, και η οποία τι προέβλεπε να απαλλάσσονται των ποινικών ευθυνών τους τραπεζικά στελέχη και πρόεδροι διοικητικών συμβουλίων τραπεζών, τα οποία είχαν χορηγήσει μέχρι τότε σε όλα τα κόμματα, αλλά όλα τα κόμματα είναι το χρυσωμένο χάπι. Ουσιαστικά Πασό και Νέα Δημοκρατία είχα πάρει τη μερίδα του λέοντος. Μιλάμε για δεκάδες εκατομμυρίων ευρώ. 180 τόσα η Νέα Δημοκρατία, 140 τόσα το Πασό. Και ακολουθούσε βέβαια και ο ΣΥΡΙΖΑ με κανιά 50, να απαλλαγούν των ποινικών τους ευθυνών. Γιατί? Διότι έβλεπαν ότι έρχεται εμπόρα, έρχεται καταιγίδα και ότι οι δανειστές θα ζητούσαν από αυτούς, θα καταλόγιζαν ευθύνες. Αυτή λοιπόν η επέσχυτη τροπολογία πέρασε επίσης ξημερώματα στη Βουλή, χωρίς όμως να προηγηθεί η κατάθεσή της στην αρμόδια Επιτροπή Οικονομικών Υποθέσεων της Βουλής, όπως προβλέπεται από τον κανονισμό του σώματος, όπου κατατίθενται οι τροπολογίες και τα προψήφιση νομοσχέδια αναλόγως του αντικειμένου αυτών και εξετάζονται από τους συμμετέχοντες βουλευτές. Είναι διακομματική αυτή η επιτροπή, αλλά έχει πρόεδρο παράταση πλειοψηφίας. Ποιος ήταν πρόεδρος της επιτροπής αυτής? Ο κύριος Αντώνης Μπέζας, τότε βουλευτής και υφυπουργός της Νέας Δημοκρατίας. Χωρίς να περάσει λοιπόν από την επιτροπή αυτή, τι είναι αυτό? Δεν είναι πολιτική αλητεία? Δεν είναι πολιτικός αμοραλισμός? Δεν είναι πολιτικός αριβισμός? Δεν είναι πολιτικός καιροσκοπισμός? Τι δεν είναι από όλα αυτά που ανέφερα? Πάει κατευθείαν στη Βουλή και ψηφίζεται επίσης εμβόλυμα με άσχετο νομοσχέδιο. Και έκτοτε, από το 2013 λοιπόν, οι τραπεζίτες απαλλάσσονται διώξεων, που σημαίνει ότι είναι στο απειρόβλητο. Μα καλά, θα ρωτήσει ο πολίτης, ο κακομοίρης, ο αγρότης, από το Φιλιάτι, από την Κοκκινιά, από τη Σκάλα Φιλιατών, από την Κεστρίνη, από το Μαργαρίτη, από τη Γλυκή, από οπουδήποτε. Εγώ δεν μπορώ να οφείλω 100 ευρώ ΦΠΑ και θα μου έρθει κατασχετήριο. Πώς είναι δυνατόν οι τραπεζίτες να έδωσαν χρήματα στα κόμματα με εγγυήσεις αέρα? Ξέρετε με τι εγγυήσεις έδιναν τα δάνεια? Με την υποτιθέμενη επιχορήγηση των κομμάτων από τον κρατικό προϋπολογισμό. Προσέξτε όμως, η επιχορήγηση γίνεται βάσει των ποσοστών που θα διασφάλιζε το κάθε κόμμα στις επόμενες εκλογές. Με απλά λόγια, εάν το 2013 η Νέα Δημοκρατία στις εκλογές του 2012 είχε πάρει 28%, οι τραπεζίτες την χρηματοδότησαν θεωρώντας δεδομένο ότι και στις επόμενες εκλογές θα πάρει το ίδιο ποσοστό. Και με το Πασόκ το ίδιο. Μάλλον όχι, έκανα λάθος, συγγνώμη. Έγινε η χρηματοδότηση με τα ποσοστά, εδώ είναι το μεγάλο σκάνδαλο, με τα ποσοστά των παρελθόντων ετών. Δηλαδή, τι πήρε το Πασόκ στις εκλογές του 2009? 46%. Πού είναι το Πασόκ σήμερα? Στο 6%. Χρηματοδοτήθηκε όμως με 46%, με πακτολό εκατομμύριων ευρώ. Πώς θα τα εξοφλήσει τα χρήματα τα κόμματα αυτά? Δεν θα τα εξοφλήσουν. Ποιοι θα τα επιβαρυνθούν? Όλοι εμείς. Ποιοι ψήφισαν την τροπολογία αυτή? Πασό και Νέα Δημοκρατία. Ποιοι απεχώρησαν από τη Βουλή? Οφείλουμε να λέμε αλήθειες, καταγγέλλοντας τη διαδικασία Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και Χρυσή Αυγή. Ποιοι παρέμειναν σιωπηλοί τότε, τηρούντες εδήμοναν σιγήν, διότι είχαν τους λόγους τους, γιατί είχαν πάρει και αυτή δάνεια οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Να τους χαιρόμαστε, αλλά στο σπίτι του κρεμασμένου και οι βουλευτάδες του Πασό και της Νέας Δημοκρατίας δεν μιλάνε για σκηνή. Άρα αφήστε τα κροκοδίλια δάκρυα για την παραγραφή του προστίμου των 38 εκατομμυρίων ευρώ, παρακαλώ, για λαθρεμπόριο, αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν, της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ από τη ΕΚΑΠ, για λαθρεμπόριο. Όχι 1, όχι 2, όχι 3, ούτε 33, 38 εκατομμύρια ευρώ. Λοιπόν, κατά τα λοιπά, ζήτω η ευνομούμενη πολιτεία που ζούμε.
εις το επανειδήν, εις το επανακούειν μάλλον.